Μεγάλη προσδοκία. Θα με αγαπάς? Σε ρωτάω έτσι, έστω για μια στιγμή τελικά, μπαίνοντας συνειδητά στο ασυνείδητο. Θα είμαι αθάνατος, όπως ο Λεωνίδας ο Θαραλέος, για τον οποίο στα ποίηματα ως ήρωα έχω ήδη μιλήσει. Θα μπορέσεις εσύ, απόκοσμη, μυστικιστική, να μου παρέχεις μαγεία ατέλειωτη, που ανυψώνει τις αισθήσεις τις οποίες νιώθω μέσα σου, μυστηριώδη Περσία. Εννοεί με ένα αγόρι στην επιθυμία. Είσαι όμορφη σαν ναός. Επίσημα εσύ λάμπεις, αυτή η θόλη και η αψίδα είναι ήπιες. Είσαι ο σταυρός που γνωρίζω στην εποχή που κυβερνούν οι ασπίες. Οι ναοί δεν είναι καθαγιασμένοι για τους άντρες. Τους μεγαλώνουν για να τους ερημώσουν τελικά. Καταλαβαίνεις, να τους ερημώσουν. Εσύ που έχεις το σώμα μιας καριάτιδας και την ψυχή ενός μαθητευομένου, στο ενδιάμεσο της διασταύρωσης μεταξύ συστολής και διαστολής, βάλε με να κοιμηθώ. Σε παρακολουθώ εδώ και πολύ καιρό και σε φροντίζω, γιατί είμαι ο θεμελιωτής σου. Κάνε με έναν αιώνιο ήρωα, έναν ημίθεο, τίποτα λιγότερο. Δώσε μου το δώρο σου για μια στιγμή τουλάχιστον. Σταματήστε το ρολόι και επίλεξε. Είναι βαθιά τα αυλάκια της ζωής, στα οποία χύνεται ο σπόρος μου, και ξέρω ότι είμαι γόνιμος, μαύρη σπορά, γιατί μέσα από εσένα, ουράνια εσύ, αναφλέγομαι, όπως τα ανοιξιάτικα λιβάδια στο Σρέμ, όπου έζησα κάποτε. Θα με αγαπάς, αναρωτιέμαι λοιπόν, με μεγάλη ανυπομονησία. Η καρδιά τρέμει και δονείται ακόμη και σε έναν ήρωα. Ενώ ψύχρεμος στον κίνδυνο, όπως ο Λεωνίδας, και ατίθασος σαν αγόρι στην επιθυμία, περιμένω τη μαγεία σου, μυστικιστική Περσία.